ταυτιστεί και με την ιστορία του ποντιακού ελληνισμού, με τις διώξεις και με τις μετακινήσεις του. Η Παναγιά η Σουμελά παραμένει το σύμβολό τους. Στο ομώνυμο μοναστήρι στην άλλη άκρη της Ελλάδας θα μεταφερθούμε τώρα. Ο ιερότερος χώρος του τραγικού ποντιακού ελληνισμού. Η μονή της Παναγίας στο όρος Μελά, Στουμελά, Σουμελά. 54 χιλιόμετρα νότια της Τραπεζούντας, σε ένα κατάφυτο βράχο και σε ένα τοπίο σχεδόν μεταφυσικό. Μέσα από την ομίχλη, οι όγκοι των βουνών μοιάζουν να έρχονται από άλλες εποχές. Ο χρόνος κυλά προς τα πίσω. Χρειάζεται ψυχικό θάρρος και δύναμη για να προσεγγίσεις αυτό το σχεδόν απόκοσμο τοπίο. Σήμερα σπαράγματα μόνο υπενθυμίζουν την παλαιά λαμπρότητα. Η μοναστική πολιτεία είναι ένας πολυδέδαλος ερειπιώνας. Κόγχες, καμάρες, απολεπισμένες τοιχογραφίες είναι ό,τι έχει σωθεί από την πυρκαγιά του 1930. Ο τετραόροφος ξενώνας που εντυπωσιάζει εξωτερικά δεν είναι παρά ένα λυπηρό σκηνικό, καθώς έχει ξεπατωθεί εντελώς και δεν σώζονται παρά οι τείχοι της πρόσωψης. Ο χώρος πρωτοκατοικήθηκε τον 5ο αιώνα. Αρχικά ήταν ένας τείχος που έφραζε την είσοδο του βράχου σε ύψος 1630 μέτρων. Μοιάζει με το σύγχρονό του Μέγα Σπήλαιο ή τη Μονή Κίκου στην Κύπρο. Τον 8ο αιώνα σημειώνεται ένα κύμα μοναχισμού στην Ανατολή. Τη Μονή επανίδρυσε φορτώνοντάς την αφιερώματα και προνόμια ο Αλέξιος ο δεύτερος Κομνηνός. Οι σωζόμενες παραστάσεις έγιναν γύρω στο 1710 και αποτελούν ένα χαριτωμένο μείγμα μεταβυζαντινής τέχνης και λαϊκών δυτικότροπων επιδράσεων. Τις αγιογραφίες ιστόρισε ο Σάβας από την Ινόη του Πόντου, ενώ κάτω από αυτές υπάρχουν δύο ακόμη στρώματα του 14ου και του 15ου, όπως υποστηρίζει ο μελετητής του μνημείου Σερ Τάλμποτ Ράις. Στο νότιο τοίχο της προσώψεως εικονίζεται η Παρθένος φερόμενη στους ουρανούς από τους αγγέλους, πλάι στην κίνηση. Ο 100χρονος ελληνόφωνος αγνοεί ότι
χιλιάδες κρυπτοχριστιανοί ζούσαν πριν την καταστροφή σε όλο τον Πόντο. Τραγουδάει ποντιακά, χωρίς να συνειδητοποιεί πόσα αποκαλύπτει το τραγούδι του. Simelalevdim banayan, simelalim gelselan. Simelalevdim banayan, simelalim gelselan. Saproşkinotim banayan, gesafilo gelselan. Saproşkinotim banayan, gesafilo gelselan. Astim banayan, afkagan, hasatim gliritsam. Astim banayan, afkagan, hasatim gliritsam. Mana metergara epsos, temen görani pizza. Mana metergara epsos, temen görani pizza. Ibanaya lutrua çoğuz menon kimade. Ibanaya lutrua çoğuz menon kimade. Teresteno mato pamo patengaro simade. Teresteno mato pamo patengaro simade. Η σιωπή επιστρέφει τη σιωπή. Και οι μορφές των Αποστόλων έχουν διακόψει τη μυστική συνομιλία τους με την Παναγία, περιμένοντας. Η κλίμαξ, η άγουσα από γης εις ουρανών, μοιάζει μετέωρη από πίκρα.